Λοιπόν, παιδιά, είμαστε εδώ με την Κωνσταντίνα και την Πασχαλίνα. Και έχουμε challenge να πάρουμε ό,τι δεν έχουμε ξαναπάρει ποτέ. Και πήραμε αυτό. Η Πασχαλίνα λίγο το έριξε. Εγώ είμαι η Κωνσταντίνα. Όλοι οι συμμαθητές μου όλοι με γνωρίζουν. Και δείτε λίγο πώς το έκανε η Πασχαλίνα, ρε παιδιά. Της έπεσε κάτω. Μπρο, δύο πράγματα με βάλουν να κρατάω, μου πέσανε. Εντάξει. Τώρα είμαστε προς αναζήτηση για ένα φτηνό παγωτό. Πήραμε αυτό εδώ το παγωτό. Δεν ξέρω αν το έχω δοκιμάσει εγώ. Εσύ? Εγώ δεν το έχω δοκιμάσει με τίποτα. Εδώ λέει ότι είναι βανίλια, σίγουρα. Οκ, πάμε να το δοκιμάσουμε. Πιες Κωνσταντίνα, δώσ' το. Έχουμε κλείσει. Είναι τέλειο. Είναι τέλειο. Ναι, είναι τέλειο. Λοιπόν, εγώ του δίνω 6. Λοιπόν, του δίνω ένα 7,5 με 8. Εγώ βάζω ένα 2 στο 10, δεν μου αρέσει τον τραγικό. Έχει βύση νοήου. Η Κωνσταντίνα βάζει 5. Ένα 9 του βάζω. Κι εγώ 9.